δεν έχει καταλάβει η πολιτεία, ούτε την κόφτει την πολιτεία, ότι το κυνήγι είναι ίσως έναν από τα πιο ηρεμιστικά χάπια του Ζωποβορτοκυπρέου που είμαστε. Γιατί ο Ζωποβορτοκυπρέος που είμαστε όλοι μέσα, μάλλον και τον αυτό μου μέσα, είναι διαλυμένος από τις οικονομικές καταστάσεις, διαλυμένος από τις κοινωνικοπολιτικές καταστάσεις, διαλυμένος από τη διαφθορά που ακούει που τρώνε όλοι με χρυσά κουτάλια και βρίσκει διέξοδο σε ένα χόμπι. Έναν που τσιν τα χόμπι για να χαλαρώνει ο νους του, ναι, να ηρεμά, είναι το κυνήγι και το ψάρεμα. Συμφωνείς? Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί είναι κοντά στη φύση. Και αντί η πολιτεία να έρθει να σταθεί αρρωγός σε τούν τα χόμπι, οποιοδήποτε είναι το χόμπι του άλλου, ρε κουμπάρε, έρχεται και γίνεται πολέμιος. Τούτου του οποίου του δημιουργά η ίδια η πολιτεία τα ψυχολογικά τα προβλήματα.